Όσον αφορά την άσκηση αυτή, είναι μια σημαντική άσκηση, έχει ζητηθεί σε θέμα εξετάσεων. Είναι ο περίφημος αναδρομικός ορισμός γλώσσας, δηλαδή ότι μια γλώσσα μπορεί να οριστεί και μέσω αναδρομής, με αποτέλεσμα να πρέπει να ξέρουμε και αυτόν τον τρόπο διατύπωσης της γλώσσας. Τονίζω λοιπόν εδώ πέρα ότι μιλάμε για αναδρομικό ορισμό γλώσσας. Και βέβαια καλό θα είναι να πάτε να κάνετε μια επανάληψη, έτσι πολύ σύντομη, πάνω στο μάθημα 3.6 στην εφαρμογή 4, όπου αναπτύσσεται ένας συλλογισμός για το πώς κάνουμε μια διαχείριση του αναδρομικού ορισμού γλώσσας, έτσι. Αναδρομικός λοιπόν ορισμός γλώσσας, σε αντίθεση με τον τυπικό ορισμό γλώσσας, το οποίο είναι κάτι εντελώς ισοδύναμο, εντάξει. Οπότε λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημά μας εδώ? Μας λέει να κάνουμε διάφορα πράγματα για μια γλώσσα. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να φέρουμε τη γλώσσα στη γνωστή μορφή. Εντάξει, για να μπορούμε να δουλέψουμε. Οπότε λοιπόν, στο μάθημα 3.6 εφαρμογή 4, ξαναλέω, αναπτύσσεται ο τυπικός τρόπος σκέψης. Εδώ τώρα θα εφαρμόσουμε κατευθείαν τον δρόμο της κακίας. Αυτό εδώ πέρα είναι η μέση, όπως είχαμε πει. Αυτό εδώ πέρα είναι αυτό το οποίο είναι στην αρχή. Και αυτό εδώ πέρα είναι αυτό το οποίο είναι στο τέλος. Οπότε λοιπόν, για να κάνουμε διαχείριση αυτής εδώ της γλώσσας, αμέσως μπορούμε να πάμε να φέρουμε τη γλώσσα στην εξής μορφή. Αυτό το οποίο είναι στην αρχή θα το υψώσουμε στην Ι, άρα μιλάμε για α, α ή στην Ι. Αυτό που είναι στη μέση μία φορά και αυτό που είναι στο τέλος επίσης θα το υψώσουμε στην Ι. Αυτή λοιπόν είναι η γλώσσα, με βάση τον εμπειρικό κανόνα που είχαμε πει τότε. Οπότε λοιπόν, σε ακόμα λίγο πιο κάτω, γιατί έτσι δεν είναι κομψή η γλώσσα όπως βλέπεις, έχω ότι έχω ζεύγια α ή στην Ι, δηλαδή 2, 4, 6, 8 κτλ. Άρα μιλάμε για άρτια α, άρα λοιπόν α στη 2 Ι. Έτσι, αντί να γράψω 2 α στην Ι, έτσι έχω α στη 2 Ι, εντελώς ισοδύναμο. Και επίσης άλλο ένα, άρα α στη 2 Ι συν 1 και τελικά β στην Ι. Και έτσι έχουμε να κάνουμε μια κλασική αναλογία, η οποία βέβαια περιγράφτηκε με τον αναδρομικό ορισμό τον οποίο είδαμε. Αυτά λοιπόν όσον αφορά αυτό το θέμα του αναδρομικού ορισμού γλώσσας. Το μεταφέρουμε τη γλώσσα κατευθείαν στη γνωστή μας μορφή και τώρα είμαστε έτοιμοι να απαντήσουμε σε ερωτήματα. Δηλαδή, για να δείξουμε ότι η γλώσσα δεν είναι κανονική, θα προχωρήσουμε κατά τα γνωστά μελήμα άντλησης. Έτσι, παίρνω μια σύμβολο σειρά. Προφανής η επιλογή, α στη 2 πέσει στην 1, β στην B. Μετά θα πάμε να μετρήσουμε το μήκος της σφραγίδα την οποία αλλάζουμε. Το μήκος της σύμβολου σειράς είναι 3 π συν 1 και συνεχίζουμε τώρα με το που περιέχεται το U και το V. Το U και το V περιέχεται στο πρώτο σύμβολο, άρα λοιπόν α στη 2 π συν 1. Πάμε να καταμετρήσουμε το U, το V και το W. Το U είναι α στην I, το V είναι α στην J και το W είναι α στην 2 π συν 1 μείον I μείον J, β στην B. 7ο πράγμα, σε ποια δύναμη θα υψώσω, στο τετράγωνο. 8ο πράγμα, η μορφή της νέας της στο τετράγωνο, έτσι, αναλογίες, πολύ εύκολες ιδιότητες. 8ο πράγμα, α στη 2π συν 1 συν j, β στην b. Και τέλος, στο 9ο, γιατί η νέα μορφή δεν ανήκει στη γλώσσα, δεν ισχύει η αναλογία, δεν ισχύει η αναλογία 2 νι συν 1 προς νι τον α με τα β. Δεν ισχύει λοιπόν η αναλογία 2 νι συν 1 προς νι τον α με τα β. Μπορούμε να γράψουμε έτσι την αναλογία όταν δεν είναι καθαρή. Στο επόμενο ερώτημα τώρα που μας ζητάει να δώσουμε γραμματική χωρίς φραζόμενα που παράγει τη συμβολοσύρεση της γλώσσας, πολύ εύκολη ιδιότητα, αναλογία, απλώνουμε το α εκεί μες στη μέση και έχουμε ότι το S δίνει αα, S, β και μες στη μέση το α το οποίο περισσεύει. Και επίσης μας ζητάει εδώ και μη δετερμινιστικό αυτόματο στίβας που αναγνωρίζει τη συμβολοσύρεση της γλώσσας. Οπότε λοιπόν ξεκινάω από την κατάσταση Q0. Προσοχή, μη δετερμινιστικό αυτόματο E. Οπότε λοιπόν ξεκινάω από την Q0, Q1, Q2, είναι το μάθημα 4-3, όπου προσομοιώνουμε τη λειτουργία της γραμματικής πρακτικά, έτσι. Συνεπώς έχω εZ0, SZ0, έχω εZ0, Z0, μία ανακύκλωση πάνω και μία ανακύκλωση κάτω. Και έτσι λοιπόν τώρα έχουμε από πάνω τους κανόνες γραμματικής εψιλονές δίνει αλφα αλφα εσβ και κάτω εψιλονές δίνει αλφα που είναι οι δύο κανόνες γραμματικής. Κάτω ο κανόνες ταιριάσματος των συμβόλων, άρα λοιπόν αλφα αλφα εψιλον και επίσης βίτα βίτα εψιλον. Αυτά λοιπόν όσον αφορά αυτή εδώ την άσκηση με τον αναδρομικό ορισμό της γλώσσας.